Όλοι ξέρετε τους φανταστικούς ήρωες των ταινιών, τον Spider-Man, τον Superman και όλους τους υπόλοιπους. Ξέρατε όμως ότι ένας πραγματικός ήρωας κυκλοφορεί ανάμεσά σας? Τον έχετε ακούσει σίγουρα τα πρωινά από το κρεβάτι σας, πολλές φορές σας έχει αγανακτήσει. Δεν καταλάβατε για ποιο μιλάμε? Μήπως σας λέει κάτι αυτό? Είναι ο Παγιατζής. Για την ακρίβεια, δεν είναι μόνο ένας, αλλά γύρω στους 100.000. Το ξέρατε ότι αν σταματήσουν τη δουλειά τους θα καταρρεύσει η οικονομία της χώρας? Το ξέρατε ότι θα παρέλυε η βιομηχανία αφού η τιμή της μπετόβεργας θα ανέβαινε στον ουρανό? Το ξέρατε ότι θα υπήρχαν τα διπλάσια σκουπίδια στους δρόμους? Ο Παγιατζής μπορεί να μην έχει υπερδυνάμεις, μπορεί να μην πετάει, αλλά κρατάει την πόλη σας καθαρή και βοηθάει στην ανάπτυξη της οικονομίας. Χρειάζεστε κι άλλους λόγους για να πιστέψετε ότι είναι ήρωας? Πάρε ό,τι θέλεις, Παγιατζή.